και τάξης. Είναι δυνατόν να απευθύνεσαι σε εκείνο, μια σαν με την Τουρκία, που ήθελε την Κυπριακή Δημοκρατία, την οποία γνώριζε, να έρθει να τη στηρίξει την Τουρκία για να χρηστεί με το χρήσμα του υποψηφίου για ένταξη. Για μένα το θλιβερό δεν είναι η δημαρχία, είναι άλλη κατάσταση και άλλα τα κίνητρα της απόφασης. Μάλιστα. Ό,τι ήρθε, αυτό που ήρθε έχει σχέση με την προϊστορία μου. Μάλιστα. Γιατί όταν έφυγα όπως έφυγα, αξιοπρεπής το 2006, και ξέρει καλά ο πολιτικός κόσμος. Κάποιοι δεν το χώνευσαν, λέτε, και σας κυνηγάνε, κύριε Κάνθος. Ακόμα φαίνεται με θεωρούν επικίνδυνο. Μάλιστα. Λοιπόν. Ή να φανταστώ ότι το 2006 τα ίδια πρόσωπα έπρεπε να με απομακρύνουν μόνον και μόνον, και ξέρετε πως η σιωπή είναι τήρηση. Αλλά δεν μπορώ να μην λέω τα γεγονότα για να θυμάται και ο κόσμος. Λοιπόν. Και όταν αυτό το πράγμα έγινε, αντιλαμβάνεστε, φαίνεται ότι συνεχίζω να είμαι επικίνδυνος. Κύριε Κλεάνθους, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Εμείς θα ζητήσουμε και από την ηγεσία του κόμματος. Θα τους έχουμε στη συνέχεια όλο κάθε ένα εκπρόσωπο του κόμματος μαζί μας. Όλα αυτά σας παρακαλώ να το πω και τούτο. Δείχνει το επίπεδο μας πλέον. Έχουμε πτωχεύσει σε όλα και δεν περνούμε ούτε μαθήματα. Η απαξίωση των πολιτών στην πολιτική δεν είναι τώρα που το λέω, έχει χρόνια. Τώρα όμως είναι και πρόκληση να μην τη σέβονται. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είναι 8 παρά 1.